Λοιπόν, μέχρι και πριν το παιχνίδι ξέραμε ότι δύσκολα θα παίξει. Τελικά, για ποιο λόγο, τι ήταν εκείνο που τον έκανε να... You were not expected to play tonight. What changed? And finally, you managed to play. Yes. In the week, we speak with the doctors. Also, we don't have a Mata, so we think that I can make an effort and play to help the team. Because unfortunately, we have a lot of injuries. So, with of course the okay of the doctor, that they make a very good job in the week. They help me and I can play the 90 minutes. Μιλούσαμε με τον γιατρό όλη την εβδομάδα, κάναμε μια προσπάθεια. Δεν έπαιζε και ματαρίτα, ήταν τραυματίας. Δυστυχώς η ομάδα έχει πολλούς τραυματίες το τελευταίο διάστημα. Οπότε με την προσπάθεια και των γιατρών που έκαναν μια πάρα πολύ καλή δουλειά μαζί με όλη την εβδομάδα, μπόρεσα τελικά να αγωνιστώ απόψε και να βοηθήσω. Υπάρχουν πολλά θετικά σε όλο τον κόσμο για την προσπάθεια του σήμερα και έχει δώσει συγχαρητήρια και ο προπονητής στη συνέντευξη τύπου, ειδικά σε αυτόν, για το γεγονός ότι πίεσε τον εαυτό του και έκανε έμεση. In the press conference, coach gave you many congrats because you pushed yourself to play tonight, and also fans are very happy and give you a lot of credit because you pushed yourself and you played the Of course, thanks to the fans for the support, all the people that come here, the people that for sure support us in Thessaloniki. Thanks to all the coach staff to trust in me that we speak in the week, and I told you that I can play and I want to play this game to help the team. So finally I could play, and of course with some actions that I had to be careful, but thankfully nothing serious happened. Now we have a good break to relax the knee. Ευχαριστώ τον κόσμο για τα θετικά του σχόλια, αυτούς που ήρθαν εδώ και αυτούς που μας βοηθάνε στην Θεσσαλονίκη, στην έδρα μας. Ευχαριστώ και τον προπονητικό staff για την βοήθεια όλη αυτή την εβδομάδα. Όλη την εβδομάδα μιλούσα με τον προπονητή και με τον γιατρό για να βοηθήσω, ήθελα να βοηθήσω. Έπαιξα, βοήθησα, κερδίσαμε όλα καλά και βεβαίως ήμουν προσεκτικός μέσα στο παιχνίδι σε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Ευτυχώς όλα πήγανε καλά, δεν έπαθε κάτι το πόδι. Τώρα έχουμε τη διακοπή, θα με βοηθήσει να ξεκουραστώ και να είμαι καλύτερο όταν επαναρχίσει το πρωτάθλημα. Μπορεί αυτή η νίκη να αποτελέσει μια απαρχή για μια καλύτερη πορεία του Άρη, καλύτερες εμφανίσεις. Tonight's victory will help us make a new start to go in the right way now, getting better results, wins. Yes. We hope because now we have a good break to recover also a lot of players that we had injury. We need the whole squad, and this win, and I think that give us good psychology for the next games. Ναι, αυτή η διακοπή τώρα που ακολουθεί θα μας βοηθήσει να επανέλθουμε, ελπίζω, όσο περισσότεροι από τους τραυματίες. Αυτό είναι που μας δίνει καλή ψυχολογία. Υπάρχει τώρα η διακοπή, να ανασυνταχθούμε όλοι και πιστεύω ότι μπορεί να αποτελέσει μια αφετηρία για να πάει η ομάδα καλύτερα από εδώ και πέρα, να κάνει νίκες, καλές εμφανίσεις, να κάνει αυτά που μπορεί. Ευχαριστούμε πολύ.